Κατερίνη, έχεις ξανατρυπήσει στα αυτιά σου? Πρώτη φορά. Να λοιπόν η ευκαιρία να δούμε πώς γίνεται ένα τρύπημα στα αυτιά. I've gotta say I'm on my way down. God give me style and give me grace. Διάλεξες το σκουλαρίκι? Ναι, αυτό. Ωραία. Συμπλήρωσα και εγώ τα στοιχεία σου και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το τρύπημα των αυτιών. Ορίστε το σκουλαρίκι που διάλεξες, ο κωδικός αποστήρωσης και η ημερομηνία λήξεως. Τώρα θα σου κάνω το σημάδι. Θέλεις να το δεις? Καθαρίζουμε τα αυτή. Και αφού πλύναμε τα χέρια μας, θα αποστηρώσουμε κιόλας. Οπλίζουμε το σύστημα του κύματος, ανοίγουμε την αποστηρωμένη κασέτα και την τοποθετούμε πάνω στο σύστημά μας. Φορούμε το καπάκι ασφαλείας και χωρίς να αγγίξουμε καθόλου το μπροστινό μέρος, ερχόμαστε να κάνουμε την τρύπα. Κλείζουμε, το αφαιρούμε και το πετάμε. Σ' αρέσει? Μαντιλάκια καθαρισμού και οδηγίες καθημερινής φροντίδας. Σήμερα στη Φθήνη κάναμε μια τρύπα στο αυτί και χρησιμοποιήσαμε τη μέθοδο της Bloomberg, η οποία είναι σουηδικής προελεύσεως. Το σκουλαρίκι ήταν από Medical Plastic.